Πάμε σήμερα να επισκεφτούμε το Μικηναϊκό Πάρκο της Πάτρας με τους εντυπωσιακούς θολωτούς τάφους. Από το νέο δρόμο με κατεύθυνση προς την Πάτρα στρίβουμε αριστερά στο φανάρι της οδού Αρέθα. Περνάμε στα δεξιά μας τη Ρωμαϊκή Γέφυρα και στρίβουμε δεξιά στο φανάρι της Πανεπιστημίου και αμέσως μετά αριστερά. Συνεχίζουμε προς τα πάνω το δρόμο που περνάει από το Ολύμπιο Θεραπευτήριο και το μοναστήρι της Ζωοδόχου Πηγής. Το Μικηναϊκό Νεκροταφείο της Βούντενης μαζί με το Μικηναϊκό Οικισμό αποτελούν το Μικηναϊκό Πάρκο της Πάτρας. Ο αρχαιολογικός χώρος, έκτασης 180 στρεμμάτων, περιλαμβάνει 78 λαξευτούς θαλαμωτούς τάφους και τα ερείπια του προϊστορικού οικισμού της αρχαίας Μεσάτιδας. Οι πρώτες ανασκαφές ξεκίνησαν το 1923 και πολλά από τα ευρήματα που έχουν έρθει στο φως, όπως αγκία, πύληνα ειδόλια, εργαλεία, όπλα και κοσμήματα, έχουν μεταφερθεί στο Αρχαιολογικό Μουσείο Πατρών. Φτάνοντας στην Ξερόλακα, στρίβουμε αριστερά στο δρόμο που έγινε πρόσφατα και οδηγεί στο πάρκο. Ο προϊστορικός οικισμός της Βούντενης, διάρκειας 500 ετών, αποτέλεσε μία από τις σημαντικότερες εγκαταστάσεις του μικηναϊκού κόσμου. Στα δυτικά του οικισμού ανακαλύφθηκε από τις ανασκαφές το Μικηναϊκό Νεκροταφείο. Σε έκταση 18 στρεμμάτων ανακαλύφθηκαν 78 θαλαμωτοί τάφοι ποικίλων σχημάτων και διαστάσεων, ενώ υπάρχει πιθανώς δεκάδες ακόμα που δεν έχουν βρεθεί. Είναι πολύ εντυπωσιακή η επίσκεψή μας μέσα στους θολωτούς τάφους που θα δείτε στη συνέχεια και ίσως τρομακτική εμπειρία για κάποιους. Το τοπίο είναι υπέροχο με θαυμάσια θέα στον πατραϊκό κόλπο. Το εισιτήριο κοστίζει 2 ευρώ. Πότε είναι? 1500 με 1000 π.Χ. Φαντάσου, δηλαδή, 3.500 Δηλαδή, εμείς, κοίτα, τώρα βρισκόμαστε εμείς εδώ, εκεί. Εδώ.
Εδώ είμαστε μέσα στον τάφο. Τάφος νούμερο 69. Αυτός είναι φωτισμένος, έχει και μια σκεπή από πάνω φτιαχμένη, για να μην γεμίζει νερό μάλλον. Ωραία, φαίνεται πως ήταν μέσα στη γη σκαμμένη και έχει και δροσούλα.
6-7 τουλάχιστον. Μετά περνούσε εποχή, το σκέπαζε και βάζανε κι άλλους. Έξω από το πάρκινγκ του πάρκου υπάρχει ένας δρόμος που οδηγεί σε ένα όμορφο εκκλησάκι της Ζωοδόχου Πηγής. Για πάμε να το δούμε. Όπως λέει η επιγραφή που υπάρχει εκεί, το εκκλησάκι έγινε με εντολή της Παναγίας, προφανώς από κάποιο θαύμα που συνέβη. Σε κοντινή απόσταση υπάρχει και το μεγάλο μοναστήρι της Ζωοδόχου Πηγής του Παλαιού Ημερολογίου, που είναι γυναικείο.